Θα διαβάσουμε από τη σελίδα 832 από το βιβλίο του Αγγέου του Προφήτου το δεύτερο κεφάλαιο και το πρώτο εδάφιο. Σελίδες 832, βιβλίων Αγγέος ο Προφήτης, κεφάλαιο Β. «Εν το 7ο μηνή, τη 21η του μηνός, έγινε λόγος Κυρίου δι' Αγγέου του προφήτου λέγον. Λάλησον τώρα προς τον Ζωροβάβελ τον ιόν του Σαλαθιήλ, τον διοικητή του Ιούδα, και προς Ιησούν τον ιόν του Ιωσεδέκ τον ιερέα το Μέγα, και προς το υπόλοιπον του λαού λέγον. Τις μεταξύ σας έμεινεν ως τις είδε τον οίκον τούτον εν την πρώτη αυτού δόξη, και οποίον τώρα εσείς βλέπετε αυτόν, δεν είναι στου οφθαλμού σα ως ουδέν συγκρινόμενος προς εκείνον? Πλην εν δυναμού τώρα Ζωροβάβε, λέγει Κύριος, και εν δυναμού Ιησού Ιούτ Ιε του Ιωσεδέκ ο ιερεύς ο Μέγας, και εν δυναμού πας ο λαός του τόπου, λέγει Κύριος, και εργάζεστε, διότι εγώ είμαι με εσάς, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Κατά των λόγων της προς εσάς διαθήκης μότε εξήλθετε εξ Αιγύπτου, το πνεύμα μου θελημένει μεταξύ σας, μη φοβήστε. Διότι το λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, έτι άπαξ με το λίγον, εγώ θέλω σύση των ουρανών και την γην και την θάλασσαν και την ξηράν, και θέλω σύση πάντα τα έθνη, και θέλει ελθεί ο εκλεκτός πάντων των εθνών, και θέλω εμπλήσει τον οίκον τούτον δόξης, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Εμού είναι το αργύριον και μου το χρυσίον, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Η δόξα του εσχάτου τούτου οίκου θέλει είστε μεγαλυτέρα της του πρώτου, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, και το τόπο τούτο θέλω δώσει ειρήνην, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Εν την 24η του 9ου μηνός, εν το δευτέρο έτη του Δαρίου, έγινε λόγος Κυρίου δι' Αγγέου του προφήτου λέγον, ούτω λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Ερώτησον τώρα τους ιερείς περί του νόμου λέγον, εάν λαβητής κρέας άγιον εν το έκρο του ιματίου αυτού και δια του άκρου αυτού εγγύσει άρτον ή μαγείρευμα ή ίνον ή έλεον ή παν φαγητών θέλει αγιαστεί? Και οι ιερείς απεκρίθησον και είπον ουχή. Και είπεν ο Αγκαίας, αν ακάθαρτος από νεκρού σώματος αγγίσει, τι εξ αυτών θέλει μιανθεί? Και οι ιερείς απεκρίθησαν και είπον, θέλει μιανθεί. Και απεκρίθη ο Αγκαίος και είπεν, ούτως είναι ο λαός ούτως, και ούτω το έθνος τούτο ενώπιόν μου, λέγει ο Κύριος, και ούτω πανέργων των χειρών αυτών, και ό,τι προσφέρω συνεκείνε με μοιασμένον. Και τώρα λοιπόν συλλογίστητε από τις μέρας ταύτης και επέκεινα, πριν τεθεί λίθος επιλίθων εν το ναό του Κυρίου, πριν γίνωση ταύτα, επορεύεται της ισορών 20 μέτρων και ίσαν 10, επορεύεται εις τον λίν νόν, δια να εξαντλήσει 50 μέτρα από του λινού και ίσαν 20. Σας επάταξα με ανεμοφθορίαν και με ρησίβιν και με χάλαζαν εν πάση της έργης των χειρών σας, πλην σεις δεν επιστρέψατε προς εμέ, λέγει Κύριος. Συλλογίστητε τώρα από τις ημέρας ταύτης και επέκεινα από τις τετάρτης και 20ης ημέρας του 9ου μηνός, από τις ημέρας καθήν εθεμελιώθη ο ναός του Κυρίου, συλλογίστητε. Είναι ο σπόρος έτη εν τη αποθήκη? Έτσι και η Άμπελος και η Σική και η Ροδία και η Ελέα δεν εκαρποφόρησαν από τις μέρας ταύτης, θέλω ευλογήσει αυτά. Και έγινε πάλι λόγος Κυρίου προς τον Αγκαίον την 24η του μηνός λέγον, λάλησον προς Ζωροβάβελ τον διοικητήν του Ιούδα λέγον, εγώ σύω των ουρανών και τη γην, και θέλω καταστρέψει τον θρόνο των βασιλείων, και θέλω εξολοθρεύσει το κράτος των βασιλείων των εθνών, και θέλω καταστρέψει άμαξας και αναβάτας και ήπη και αναβάτε θέλω συνπέσει έκαστος δια της ρομφαίας του αδελφού αυτού. Εν τη ημέρα εκείνη λέγει ο Κύριος των δυνάμενου, θέλω λάβει σε Ζωροβάβελ των δούλων μου, τον ιόν του Σαλαθιήλ, λέγει Κύριος, και θέλω σε θέση ως φραγίδα, διότι σε έκλεξα, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων. Αμήν. Αγκαίος ο προφήτης εξήλθε μαζί με τον Ζωροβάβελ και τον Ιησού, τον ιερέα, το 535-536 με εντολή του Κύρου, του βασιλιά, κατά το αιώνιο σχέδιο του Θεού, κατά το σχέδιο του Θεού το οποίο προφήτευσε ο Κύριός μας με τον Ιερεμία και με άλλους προφήτες αφού 70 χρόνια προς διόρθωση
παρέμειναν σκλάβοι στην γη των Χαλδαίων. Τώρα έχουν περάσει 15 χρόνια και την αποστολή τους δεν την έχουν εκτελέσει. Η επιστολή τους ήταν να οικοδομηθεί ο οίκος του Θεού. Βέβαια, από το 535 μέχρι το 521 βασίλευαν βασιλείς που δεν επέτρεπαν. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι κάποια στιγμή δεν θα έρθει ο καιρός και αυτό δεν σημαίνει ότι η αποστολή που ο Θεός μας έχει δώσει είναι κυρίαρχη σκέψη στην καρδιά μας, στο πνεύμα μας, ώστε να εξητούμε από το Θεό να μας δώσει φανέρωση και οδηγία ο Θεός πότε, πώς, πού και τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε. Όμως ο λαός Ισραήλ έπεσε στις μέρημνες και ο Θεός ήγηρε τον Αγκαίο να ενισχύσει το λαό του Ισραήλ, να ξεκινήσουνε, γιατί ήλθε πλέον ο καιρός και πάντοτε υπάρχει καιρός αρμόδιος, ημέρα αρμόδιος, καιρός δεκτός από το Θεό για να γίνει το θέλημα του Θεού, πράγμα το οποίο εμείς θα πρέπει να εξητούμε για να μην χάνουμε χρόνο. Γιατί πολλά πράγματα φεύγουν ανεπιστρεπτοί. Οι ευκαιρίες που δίνει ο Θεός, αν περάσουν, χάνονται. Και ο Θεός τώρα έχει ανοίξει το δρόμο και απέστειλε τον Αγκαίο να ξυπνήσει το λαό Ισραήλ εκφέροντας 4 προφητείες μέσα από τις οποίες ο Θεός θα δώσει και διεύθυνση και θάρρος και ενίσχυση αλλά και αποκάλυψη στο λαό Ισραήλ για το πώς εργάζεται και το γιατί συμβαίνουν πράγματα στη ζωή μας τα οποία δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Αν και λοιπόν ο λαός Ισραήλ εργάζεται στις μέρημνες τις δικές του, όμως αποτυγχάνει και αυτό είναι το πρώτο μήνυμα που ο Θεός έστειλε, την πρώτη προφητεία, στην πρώτη έκτου, το δεύτερο χρόνο του Δαρίου του βασιλιά, το πρώτο μήνυμα που έστειλε ο Θεός με τον Αγκαίο. Συλλογιστείτε, γιατί ενώ επιβλέψατε εις πολύ, λίγο βρέθηκε σε εσάς, ενώ φέρατε αυτό το λίγο, εγώ το απεθύσισα και εν τέλει εκάλεσα ανομβρία στη γη, στα όρη, στο σίτο, στο μούστο, στο λάδι και σ' όσα εκφέρει η γη, δηλαδή μιζέρια στη ζωή σας και την πνευματική και την υλική. Αποτυχία. Και εξηγεί, αυτό γίνεται γιατί εγκαταλείψατε αυτό το οποίο ο Θεός ήθελε να εργάζεστε. Ασχοληθήκατε με άλλα πράγματα και όχι με αυτά που ο Θεός ήθελε να ασχολείστε. Γι' αυτό και ό,τι κάνετε δεν ευωδώνετε. Και η προτροπή, ανεβείτε στο βουνό, κόψτε ξύλα και ξεκινήστε να κάνετε το έργο του Θεού. Μην τεμπελιάζετε. Μην είστε αδιάφοροι. Τίποτα δεν θα πάει καλό στη ζωή σας. Τίποτα δεν πήγε καλό στη ζωή σας όταν το έργο του Θεού δεν το εργάζεστε. Όταν είσαστε οκνηροί στα πράγματα του Θεού. Γι' αυτό σηκωθείτε. Και ο λαός Ισραήλ άκουσε τη φωνή του Κυρίου. Ο Κύριος διήγηρε το πνεύμα του Σωροβάβελ, του Ιησού και παντός του λαού και ο Θεός ευαρεστήθηκε και εκφέρει ο Θεός δεύτερη προφητεία. Βλέπετε αυτό που κάνετε ότι είναι πολύ μικρό? Βλέπετε ότι αυτό που εσείς εργάζεστε είναι ασήμαντο? Το συγκρίνετε με τα προηγούμενα χρόνια, με τα έργα των άλλων ανθρώπων, με το έργο του Θεού που έχετε διαβάσει και το βλέπετε μικρό και ασήμαντο? Ποιος μπορεί να περιφρονήσει την ημέρα των μικρών πραγμάτων? Και επειδή
βάλατε στην καρδιά σας, μετανοήσατε, επιστρέψατε και έρχεστε κοντά μου για να εργαστείτε το έργο μου, εγώ σας λέω ότι εγώ είμαι με εσάς. Εγώ θα σας ευλογήσω. Και μάλιστα με ευλογία μεγάλη. Εγώ θα σύσω όχι μόνο τη γη αλλά και τον ουρανό. Και εγώ θα φέρω την ευλογία μου αλλά και τη δόξα μου σε αυτό το οποίο προτίθεστε να οικοδομήσετε. Και μάλιστα η δόξα αυτού του οίκου του εσχάτου που τη βλέπετε πολύ μικρή θα είναι μεγαλύτερη από τη δόξα του πρώτου. Και η ειρήνη του Θεού θα βασιλεύει σε αυτό το οποίο εσείς θα οικοδομήσετε. Η πρώτη λοιπόν προφητεία είναι σηκωθείτε από τον ύπνο, μην τεμπελιάζετε, ετοιμαστείτε να κάνετε αυτό που θέλει ο Θεός, να εργαστείτε το έργο του Θεού, να εκπληρώσετε την αποστολή σας. Και όταν είπα να μην και εγέρθησαν, τότε ο Θεός τους είπε τώρα εγώ θα είμαι μαζί σας. Μη φοβάστε, εργάζεστε, ενδυναμούστε, γιατί αυτό που εγώ πρόκειται να κάνω τώρα σε αυτό το οποίο εσείς βλέπετε ασήμαντο, αυτό που εγώ θα κάνω θα είναι ένδοξο και η δόξα του μεγαλύτερη της πρώτης και η ειρήνη θα βασιλεύει. Η δεύτερη προφητεία έγινε η πρώτη, έκτου, η δεύτερη 21 εβδόμου. Πέρασαν 2 μήνες, 24 ενάτου. Και ο Θεός βλέπει ατέλειες στο λαό του και κάνει τρίτη προφητεία. Για φωνάξτε τους ιερείς, εάν πάρετε κρέας άγιον και το τυλίξετε σε ένα ημάτιο και αγγίξετε ίνων, έλαιων, φαγητών ή οτιδήποτε θα αγιαστεί. Και οι ιερείς είπαν όχι βέβαια. Για πάρτε τώρα ένα κάθαρτο και αγγίξετε άγιο θα μολυνθεί. Και οι ιερείς είπαν ναι και εξηγεί. Το έργο και η λατρεία δεν σας εξασφαλίζουν αγιασμό. Το ότι πήρατε απόφαση να εργαστείτε για τον Κύριο, να προσφέρετε και να λατρεύετε το Θεό, δεν εξασφαλίζουν τον αγιασμό και την ευλογία σαν συνέπεια. Αντίθετα, ο αγιασμός, και ο αγιασμός αδερφοί αγαπητοί είναι ο ξεχωρισμός πρώτον με την αναγέννηση, ο αγιασμός είναι ο έμπρακτος στην καθημερινή μας ζωή και τέλος ο αγιασμός είναι εκεί πάνω που είναι εξασφαλισμένο. Το ότι εργάζεσαι για το Θεό, το ότι υπηρετείς το Θεό, το ότι κηρύττεις, το ότι προφητεύεις, το ότι πηγαίνεις επισκέψεις στους ασθενείς, το ότι εργάζεσαι οποιοδήποτε έργο ο Θεός σου έχει εμπιστευτεί είναι πολύ καλό, αλλά δεν σου εξασφαλίζει αγία ζωή. Δεν σου εξασφαλίζει τον ουρανό. Δεν σου εξασφαλίζει την αρπαγή της Εκκλησίας, τον τέλειο αγιασμό. Αντίθετα, η αγία σου ζωή, η υπακοή στο λόγο σου και στο λόγο του Θεού και στο θέλημα του Θεού, έχει σαν συνέπεια το έργο σου και τη λατρεία σου να το αγιάζει και να το ευλογεί και να το αυξάνει. Και επειδή ο λαός αυτός δεν το κατάλαβε αυτό, γι' αυτό υπάρχουν μεγάλες καθυστερήσεις. Γι' αυτό δεν υπάρχει εύνοια Θεού, γι' αυτό σας επάταξα με ανεμοφθορία, με ρησίβη και με χάλαζα σε όλα τα έργα των χειρών σας, γιατί εσείς ενώ ακούσατε την πρόσκλησή μου σηκωθήκατε να εργαστείτε αλλά προηγούμενα δεν επιστρέψατε σε μένα, δεν αγιαστήκατε, δεν μετανοήσατε, δεν εξητήσατε το θέλημά μου, αλλά μέσα στην καρδιά σας υπάρχουν πράγματα που μολύνουν τη ζωή σας
και αυτά που μολύνουν τη ζωή σας, μολύνουν τα έργα σας, τη λατρεία σας, με αποτέλεσμα ο Κύριος το έργο των χειρών, των ανθρώπων και τις προσφορές τους να λέει ότι είναι μεμιασμένες, ώστε κάποιος να πορεύεται σε 20 μέτρα και να βρίσκει 10, να πορεύεται στο λινό για να εξαντλείς 50 μέτρα από του λινού και ήσαν 20. Πολύ ωραία η απόφαση να εγερθεί ο λαός να υπηρετήσει το Θεό, αλλά με λάθος τρόπο, με ασυνέπεια στο θέλημα του Θεού, νομίζοντας ότι θα εργαστούμε για το Θεό, θα εξασφαλίσουμε και την εύνοια του Θεού. Ενώ αντίθετα ο Αγκαίος ο προφήτης ομολογεί ότι ο αγιασμός σας στην καθημερινή ζωή σας, ο φόβος του Θεού στην καθημερινή ζωή σας, η μετάνοια στην καθημερινότητά σας είναι αυτή που θα φέρει αγιασμό στη ζωή σας, και ο αγιασμός στη ζωή σας είναι αυτός που θα φέρει την εύνοια του Θεού, με αποτέλεσμα την ευλογία του Θεού και στο έργο σας και στις προσφορές σας και στη λατρεία σας. Και το άκουσαν και μετανόησαν. Και ήρθε η στιγμή που πλέον αποφάσισαν να οικοδομήσουν το ναό επάνω ακριβώς στα τείχη του παλαιού ναού. Δηλαδή να οικοδομήσουν τον παλαιό ναό. Να ανοικοδομήσουν τον παλαιό ναό. Να εργαστούν ακριβώς όπως εργάστηκε ο Μωυσής, όπως εργάστηκε ο Μωυσής τότε εκπράττοντας κατά πάντα το θέλημα του Θεού, όπως εργάστηκε αργότερα ο Σολομών πράττοντας κατά πάντα το θέλημα του Θεού, να εργαστούν κατά αυτόν τον τρόπο. Όχι απογοητευμένοι βλέποντας το έργο των χειρών τους, ούτε όμως οκνηροί, αλλά ιδιαιτέρως ούτε και απρόσεκτοι στα πράγματα του Θεού, στο φόβο του Θεού και στη δόξα του Θεού. Και τώρα ο Θεός έρχεται και ολοκληρώνει την τρίτη του προφητεία λέγοντας: τώρα που αρχίσατε να οικοδομείτε θεμέλια πάνω ακριβώς τα παλιά θεμέλια του ναού, τώρα που ερευνήσατε τη ζωή σας, τώρα εγώ σας λέω από αυτή την ημέρα, την 24η ημέρα του 9ου μηνός, θα αρχίσει η ευλογία μου. Και έτσι εργάζεται ο Θεός, αδερφοί. Έτσι εργάζεται ο Θεός. Όταν ο άνθρωπος αποφασίσει να εργαστεί για Αυτόν, χωρίς να απογοητεύεται βλέποντας δια της όψεως, αλλά να ενθαρρύνεται βλέποντας δια της πίστεως, και ιδιαιτέρως όταν φροντίζει η ζωή του να είναι μέσα στο θέλημα του Θεού και η πορεία του σύμφωνα με τα ίχνη του Ιησού Χριστού. Τότε αρχίζει η ευλογία του Θεού στη ζωή. Και μάλιστα τέτοια ευλογία που ενώ πρώτα είπε εντός ολίγου θα σύσω τον ουρανό και τη γη, τώρα εκφέρει την τελευταία προφητεία: ιδού εγώ τώρα σύω τον ουρανό και τη γη. Και πώς τον σύω τον ουρανό και τη γη? Καταστρέφοντας τον θρόνο των βασιλείων των εθνών, εξολοθρεύοντας την ισχύ των βασιλείων των εθνών, καταστρέφοντας τους γύρω, γκρεμίζοντας τους γύρω, ώστε να φανούνε οι άνθρωποι δικοί του. Γκρεμίζει αυτούς που κρύβανε με τη δόξα τους το έργο του Θεού, τη δόξα του Θεού, το ναό, ώστε να αποκαλυφθεί η δόξα του Θεού μέσα στο ναό που οικοδομούσε ο λαός Ισραήλ τότε. Θα καταστρέψω άμαξες και αναβάτες, θα πέσουν οι υπείς και οι αναβάτες, και κάθε ένας δια της ρομφαίας του αδελφού αυτού θα εξολοθρεύει τον άλλον. Ο ένας θα εξολοθρεύει τον άλλον. Εσείς θα οικοδομείτε και εγώ θα σας δοξάζω.
Εσείς θα εργάζεστε εν αγιασμό και εγώ θα σας υψώνω. Και μάλιστα στον Ζωροβάβελ είπε, εγώ θα σε θέσω και σφραγίδα της γνησιότητός μου, της αλήθειας μου, της δόξας μου και του αγιασμού μου. Και αυτό, αδερφοί, ο Θεός το έκανε τότε και το κάνει πάντοτε στη ζωή του κάθε ανθρώπου. Ας πάρουμε λοιπόν αυτό το ωραίο προφητικό λόγο, όπου ο Θεός έκανε ένα ωραίο έργο εδώ με τον Αγκαίο. Δεν αποκάλυψε καθόλου τον Αγκαίο. Πολλές φορές φανερώνεται ο Αγκαίος και ύστερα το μήνυμα του Θεού. Τώρα έκανε ακριβώς το αντίθετο. Φανερώνει το μήνυμα του Θεού και τον Αγκαίο ούτε τον αναφέρει πουθενά. Είναι το μήνυμα του Θεού για κάθε άνθρωπο ο οποίος ενδιαφέρεται για τη Βασιλεία των Ουρανών και για να ζήσει τη δόξα του Θεού. Μετάνοια να εγκαταλείψουμε τις μέρημνες του αιώνος τούτου. Επιστροφή στο έργο του Θεού. Χωρίς απογοήτευση, εάν το βλέπουμε ελάχιστο και μικρό και είναι, αλλά με πίστη ότι ο Θεός θα σύσει όχι μόνο την γη αλλά και τον ουρανό. Με αγώνα αγιασμού και στο σώμα και στην ψυχή και στο πνεύμα. Και τότε οι υποσχέσεις του Θεού δεν είναι μακρινές, αλλά είναι για το τώρα. Αμήν.